Το κάνω. Βίντεο βγάζω, ρε. Ναι. Μπορεί. Και μετά ξέρεις, στο κανάλι μου. Μην τρυπηθείτε με αυτό, παιδιά, μην κοπείτε. Βγάλε μας το μας μετά. Τα κοίτα μαλάκα. Να πάρουν φωτιά τα καλάμια τώρα. Που να μην έχει. Που να μην είχε έρθει. Καλά. Πουλό ποτάτες το βάτε. Πας μέσα στη φωτιά ρε μαλάκα. Να είπες αγγίρτο. Εγώ. Αυτός που μίλαγε. Εγώ το είπα, μα. Γιατί άδικο έχω. Για ρε μαλάκα μπορεί να σβήσει το σώμα. Για κάτσε, είναι μεγάλη. Και ξαφνικά που να βλέπεις εδώ, να πιάει έτσι να έχει. Μην το μελετάμε κιόλας. Ετοιμάζεσαι. Όχι. Τι κάνει ένα άλλο και στο τηλέφωνο. Ναι, περίμενε. Καλό να σε ποδοσβέστηκες, γιατί. Πριν ήταν πιο μεγάλη. Παναγιώτη, σήκωσε το όρθιο αυτό έγινε το πατάτες. Όχι έτσι, όχι, όρθιο στον τοίχο. Πω κάτσε, έχασα τη λήψη. Μας άνοιξε χώρο να βλέπουμε. Φαίνεται καλύτερα. Βλέπω, νομίζω το νερό που ρίχνουμε. Φαίνεται, ρε. Φαίνεται το νερό. Φαίνεται Ναι, λίγο. προς τα πέρα πάει. Μπορεί να... Ναι. Έλα, λίγο έμεινε. Μαλάκα. Ρε, αν το δείτε, είναι και πολύ χαμηλά η φωτιά. Σε κάποιο σημείο. Ναι. Ξέρεις που λέει τίποτα, ναι, ρε. Άρπαξε και εκείνο. Άρπαξε. Ρε. Στο ήρε. Κλάνω. Το γκούμανι μου θυμίζει με την τουντούκα μες στον άφλιο. Είναι γύρω στα 100 μέτρα. Άρα στην αρχή τη φωτιά δεν βλέπουμε και πίσω. Ναι ρε, ο αέρα, δεν βλέπεις την ελιά που έχει καεί εκεί. Ναι, και κάτω. Πουλάω πατάτες, κολοκύθες. Μετά τις ντομάτες κρεμμύδια. Πουλάω πατάτες, ντομάτες, καρπούζια. Αρχίδια. Έσβησε μου φάνηκε. Ρίχνω νερά από εδώ. Κάτσε, βλέπω το χαμηλό, η χαμηλή έσβησε λίγο. Ναι, αφού ρίχνουν νερό ρε. Το βλέπω το νερό. Αναζωπηρώνεται. Ρίχνουν και τα ζωντανά. Ωπα ρε μαλάκα, αυτή ξέρουν. Πιστεύω η φωτιά και το νερό είναι ο χειρότερος θάνατος. Γιατί? Άμα καείς ή άμα πνιγείς, εγώ έτσι πιστεύω.